Καλησπέρα σε όλους, σας καλωσορίζω στο κανάλι, το οποίο έχει ως στόχο να μιλήσουμε για διάφορα επιτραπέζια και τις διάφορες επιλογές που υπάρχουν. Στο σημερινό θέμα του καναλιού είναι η Thrilly της Andor, ένα συνεργατικό επιτραπέζιο από το Michael Menzel, το οποίο έχει φοβερή εικονογράφηση, όπως θα δούμε και πιο μετά στο map που θα σας δείξω για το παιχνίδι. Είναι ένα παιχνίδι συνεργατικό φαντασίας, το οποίο έχει ως στόχο να υλοποιηθούν διάφοροι Thrilly μέσα από το παιχνίδι, με στόχο να αποτρέψουν διάφορους κακούς. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί αυτό το συνεργατικό φαντασίας και στρατηγική ταυτόχρονα παιχνίδι. Θα σας δώσω κάποιες λεπτομέρειες, όχι step by step, αλλά βασικές λειτουργίες του παιχνιδιού. Πάμε λοιπόν να δούμε το ένα μέρος από τα δύο του map, γιατί από πίσω έχει και ξεχωριστό κομμάτι για περιπέτειες. Οι Thrilly ξεκινάνε με αυτές εδώ τις κάρτες. Αυτός είναι ο πολύ βασικός εισαγωγικός θρύλος, ο οποίος εξηγεί τα βήματα και τι πρέπει να κάνεις μέχρι να τελειώσει την πρώτη περιπέτεια, το πρώτο σενάριο δηλαδή. Από εκεί και έπειτα υπάρχει αυτό εδώ το φύλλο, το οποίο είναι πολύ καλό και βοηθάει πάρα πολύ για τους υπόλοιπους θρύλους για να στήσεις και να προετοιμάσεις το παιχνίδι. Το επιτραπέζιο αυτό, όπως βλέπετε, έχει πολλά πράγματα πάνω στο χάρτη, αλλά δεν είναι καθόλου δύσκολο να στηθούν όλα αυτά. Σε λίγο, επειδή βλέπετε και πολλά νούμερα στο χάρτη, θα εξηγήσουμε και τι σημαίνει το κάθε ένα από αυτά και τι είναι το κάθε ένα από αυτά τα tokens. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο τους παίχτες. Οι παίχτες μας είναι δύο ειδών. Είναι είτε άντρας από τη μία πλευρά, είτε γυναίκα από τη δεύτερη πλευρά. Ο χαρακτήρας αυτός επιλέγεται από όποιον παίχτη θέλει, με οποιοδήποτε φύλλο. Σε αυτόν εδώ το χαρακτήρα λοιπόν υπάρχουν δύο σημεία. Το ένα σημείο είναι η ζωή του, το οποίο δείχνει και πόσα ζάρια μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτός εδώ ο χαρακτήρας σε περίπτωση μάχης. Και το δεύτερο κομμάτι είναι η δύναμή του. Η δύναμή του μετράει για το πόσο πιο δυνατός είναι σε σχέση με το τέρας που βρίσκονται εδώ πέρα και τα διάφορα εδώ τερατάκια στη μάχη. Δίπλα από τον παίχτη θα δείτε ότι υπάρχουν και διάφορα κενά σημεία. Εδώ μπαίνουν εξοπλισμοί όπως γεράκι, όπως ασπίδα και διάφοροι άλλοι εξοπλισμοί. Αντίστοιχα υπάρχουν και αυτά τα πολύ ωραία tokens που είναι για να δώσουν ζωή στον παίχτη. Όλα αυτά είναι πάνω σε ένα συγκεκριμένο σημείο, το οποίο το λένε αποθήκη στα ελληνικά και είναι στον έμπορο. Οι έμποροι υπάρχουν στα σημεία του χάρτη με αυτό εδώ το σύμβολο. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο πώς δουλεύει μια γενική ημέρα και κινήσεις στο χάρτη. Πάνω στο χάρτη λοιπόν οι παίχτες έχουν να κάνουν μια σειρά από συγκεκριμένες ώρες. Πάνω στο χάρτη λοιπόν οι παίχτες έχουν να κάνουν μια σειρά από συγκεκριμένες ώρες, οι οποίες βρίσκονται εδώ πάνω. Σε αυτό εδώ το σημείο βλέπουμε τη σειρά σε κάθε γύρο ενός παίχτη αφού τελειώσει και γίνεται το εξής. Ο πρώτος παίχτης μπορεί να αποφασίσει να κινηθεί 3 ώρες. Οι ώρες αυτές, η μέρα διαρκεί 7 ώρες. Μπορεί κάποιος να πάει πιο μετά μες στη μέρα, να κάνει υπερορίες θα το έλεγε κανείς, αλλά αυτό έχει και ένα κόστος πάνω στη ζωή του. Κούρασης, πείτε όπως θέλετε στα σημεία λόγω της φαντασίας του παιχνιδιού. Ας υποθέσουμε λοιπόν τώρα ότι ένας παίχτης κουνιέται και πάει 3 ώρες μες τη μέρα. Ο παίχτης λοιπόν τώρα τι επιλογές έχει. Μπορεί να καθίσει να πάει από εδώ 1, 2, 3. Κάθε φορά που σταματάει ένας παίχτης, αν το πλακίδιο στο οποίο σταματάει ο χώρος αυτός ολόκληρος που ορίζεται από εδώ έχει κάτι συγκεκριμένο όπως αυτό εδώ το token ή αυτό εδώ που είναι τα πηγάδια ή αυτό εδώ που είναι τα πηγάδια πάνω, τότε γίνονται τα εξής πράγματα. Σε περίπτωση που σταματήσει το πηγάδι, ο παίχτης το γυρνάει και παίρνει αυτό που λέει πάνω το πηγάδι, συν 3. Το συν 3 τι σημαίνει? Ότι αν ο παίχτης μας έχει 7 ζωή, συν 3 ζωή θα πάει 10. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται άμα σταματήσει σε αυτά εδώ τα σημεία. Σε αυτά εδώ τα σημεία θεωρούνται ομιχλώδη σημεία και όταν κάποιος παίχτης σταματήσει εδώ πέρα θα πρέπει επί τόπου να σηκώσει το token αυτό να δει τι έχει από κάτω.
Τα tokens αυτά έχουν από νομίσματα, από εχθρούς, από κάρτες συμβάντων εδώ πάνω που μπορούν να σηκωθούν, οι οποίες δεν είναι και τόσο καλές κάθε φορά. Υπάρχουν ορισμένες καλές, αλλά κατά κύριο λόγο είναι κακές οι κάρτες που υπάρχουν εκεί πάνω. Πάμε να δούμε λίγο και τα τέρατα. Σε περίπτωση λοιπόν που κάποιος παίχτης καθίσει και έρθει σε ένα πλακίδιο με ένα τέρας. Στο τέρας αυτό λοιπόν τι γίνεται. Πάμε στο αντίστοιχο τέρας, το οποίο το συγκεκριμένο είναι ένα τρόλ, όπως φαίνεται από εδώ. Υπάρχουν και πιο μικρά, αυτά εδώ λέγονται gores, συνήθως τα λέμε και minions, εντάξει, ανάλογα την περίπτωση. Υπάρχει εδώ πέρα ένα board, σε αυτό εδώ το σημείο, το οποίο αντιστοιχεί σε κάθε τέρας. Gore, troll και λίγο πιο μεγάλα έτσι thestrals, ας το πούμε έτσι. Ας υποθέσουμε τώρα ότι είναι στο troll. Στο troll, αυτό εδώ το σημείο, όπως και στον παίχτη, αντιστοιχεί στη δύναμη του τέρατος. Και στο σημείο εδώ πέρα αντιστοιχεί στη ζωή του τέρατος. Μόλις θα βάλουμε αυτά τα σημεία εκεί, τότε ο παίχτης όταν σταματήσει εδώ, μπορεί να επιλέξει να μονομαχήσει με το τέρας. Μπορεί να επιλέξει να μην μονομαχήσει με το τέρας. Το ότι σε ένα σημείο είναι, στο ίδιο σημείο βρίσκεται και το τέρας και ο παίχτης, δεν σημαίνει ότι είναι απαραίτητα να κάνει μάχη. Ένας παίχτης στη διάρκεια του γύρου του είναι υποχρεωμένος να κάνει κίνηση και αν τον υποχρεώνει το ταμπλό, να σηκώσει, όπως είπαμε, αυτά εδώ τα tokens ομίχλης, αν σταματήσει σε αυτά τα σημεία. Αν σε αυτά τα σημεία παρεπτόντως βρίσκεται τέρας, όπως είπαμε, δεν χρειάζεται να το πολεμήσει. Αν το πολεμήσει, χρειάζεται να μετακινήσει μία ώρα πάνω στην ώρα της ημέρας για να ξεκινήσει η μάχη. Τι γίνεται όταν ξεκινάει η μάχη? Ρίχνουν τον αντίστοιχο αριθμό το κάθε τέρας με τα ζάρια, με τον αριθμό των ζαριών, και γίνονται τα εξής πράγματα. Ας υποθέσουμε τώρα ότι ο παίχτης ρίχνει αυτές τις ζαριές. Ο παίχτης, από τη στιγμή που ήρθαν τρεις ζαριές με 4, θα πάρει τη μεγαλύτερη. Αν εδώ είχαμε 6, θα έπαιρνε το 6. Προστίθεται λοιπόν 6 και 3, 9. Πάμε τώρα στο τέρας. Το τέρας ρίχνει 6 και 4. Θα πάρει τη μεγαλύτερη για το τέρας. Αν το τέρας, υπάρχει μια εξαίρεση που στο τέρας θα δούμε σε λίγο τι γίνεται με τις διπλές ζαριές. Παίρνει λοιπόν το 6. Αν πάρει 6 και 14, έχει 20. Αυτό σημαίνει ότι ο παίχτης μας έχει 9 πόντους δύναμης, το τέρας έχει 20, άρα αφαιρούμε τη διαφορά από τη ζωή του παίχτη. Οπότε 20 μείον 9 αφαιρούμε 11. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είναι λίγο πιο advanced το τέρας, ο παίχτης εντάξει έχει λίγη ζωή, όπως φαίνεται εδώ, πιο μετά θα υπάρχουν όσο προχωράει το παιχνίδι περισσότεροι. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι ήταν ένα μικρό τερατάκι, ήταν ένα τέτοιο τερατάκι και έχει 4 ζωή και 2 δύναμη. Με το εξάρι πάει 6 και 2, 8. Μείον 9 από τον παίχτη, χάνει μία ζωή. Η ζωή λοιπόν χάνεται με τη διαφορά από τις ζαριές των χαρακτήρων μέσα στο παιχνίδι. Αν το τέρας είχε ρίξει 2 διπλές και είχε ρίξει 4 και 4, τότε για το τέρας υπάρχει μια συγκεκριμένη περίπτωση που αθρίζονται αυτά. Στις διπλές ζαριές το τέρας αθρίζει το 4 και 4, 8. Ο παίχτης δεν μπορεί να αθρίσει το 4 και 4, 8 παρά μόνο αν έχει ένα συγκεκριμένο item το οποίο το παίρνει από τον έμπορο και είναι το κράνος. Αν λοιπόν τώρα το τέρας είχε τις διπλές ζαριές, πάει 8 και 2, 10. Άρα χάνει ο παίχτης ένα HP. Πάμε τώρα στην περίπτωση που το τέρας έχει γίνει μάχη, έχει χαλάσει κάποιο HP το τέρας, λίγο ο παίχτης κτλ. Αν το τέρας μείνει με 2 HP και ο παίχτης αποφασίσει να μην συνεχίσει τη μάχη, τότε το τέρας αυτό θα συνεχίσει ξανά με ολόκληρη τη ζωή από τους υπόλοιπους γύρους. Η ζωή του δεν παραμένει στο 2 όπως έγινε στη μάχη, ξανακάνει reset και προχωράνε κανονικά. Ένα επόμενο κομμάτι είναι οι κάρτες εδώ. Αυτές εδώ οι κάρτες είναι οι κάρτες σεναρίων που είπαμε. Κάθε φορά ο θρύλος ανεβαίνει ανάλογα με τη σειρά που εκτελείται σε αυτό εδώ το σημείο εδώ πάνω. Πάμε να δούμε λίγο τους θρύλους. Ο θρύλος όταν ανεβαίνει, κουνάμε αυτό το πιόνι, το οποίο αντιστοιχεί στα αντίστοιχα νούμερα εδώ πέρα, μέχρι το N, ξεκινάει στην αρχή από το α
και συνεχίζει μετέπειτα στο υπόλοιπο. Πάμε να δούμε λίγο τώρα τη σειρά του παιχνιδιού. Ας υποθέσουμε ότι αυτός ο παίχτης έχει κουνηθεί, έχει πάρει το gold από εδώ, έχει πάει εδώ, έχει κάνει τις ημέρες του και έρχεται εδώ. Ο πρώτος παίχτης που τελειώνει την ημέρα του και πάει σε αυτό το σημείο, μπαίνει σε αυτήν εδώ τη θέση που είναι η θέση του κόκορα. Η θέση του κόκορα υποδηλώνει ότι στην Ανατολή, στον επόμενο δηλαδή γύρο, αυτός ο παίχτης θα ξεκινήσει πρώτος και στη συνέχεια ακολουθούν οι υπόλοιποι. Υπάρχουν κάποιες διαδικασίες που πρέπει να γίνουν στο τέλος κάθε γύρου. Οι διαδικασίες αυτές είναι οι εξής. Πρώτα, σηκώνουμε μία κάρτα από εδώ. Για την περίπτωση μας τώρα, θα το διαβάσουμε, λέει ότι η μυστική λίμνη λαμπυρίζει. Οι ήρωες δεν ακούν τίποτα εκτός από τους χτύπους της καρδιάς τους, τίποτα δεν συμβαίνει. Αυτή είναι μια καλή κάρτα για τους θρύλους Σάντορ, καθώς υπάρχουν πολλές κάρτες οι οποίες είναι κακές και χρειάζονται προστασία για να μπορείς να τις αποφύγεις. Ο θρύλος λοιπόν, μετά κινούνται τα τέρατα. Πιάνουμε τα τέρατα και εδώ χρησιμεύουν τα βελάκια, γιατί όπως είδατε μετακίνησα κάποιον παίχτη πριν, αλλά δεν πήγα με τη φορά από τα βέλη. Τα τέρατα είναι υποχρεωμένα να ακολουθήσουν τη φορά από τα βέλη. Τι γίνεται λοιπόν, από το μικρότερο προς το μεγαλύτερο, καθόμαστε και κουνάμε τα τέρατα με τη σειρά. Πρώτα θα κουνηθεί αυτό το μικρό, θα πάει εδώ. Μετά θα κουνηθεί αυτό, θα πάει εδώ. Και έπειτα θα κουνηθεί και το τρόλ, το οποίο με βάση από τα βελάκια θα πάει εδώ. Τι γίνεται τώρα, άμα στην περίπτωση που ήμασταν σε αυτήν εδώ, τη φάση του παιχνιδιού, χρειαστεί να κουνηθεί το τέρας. Να δω λοιπόν λίγο τα νούμερα. Ας υποθέσουμε ότι είναι εδώ και εδώ. Τότε γίνεται το εξής. Υπάρχει μια περίπτωση στα τέρατα, στην οποία αν υπάρχουν αυτά εδώ, κάνουν overlap. Τι εννοώ με το overlap. Αν το τέρας που είναι να κουνηθεί από εδώ πάει προς τα εδώ, θα υπερπηδήσει αυτό το τέρας και θα πάει εδώ. Αντίστοιχα και αυτό που θα κουνηθεί μετά, αν από εδώ πάει εδώ, θα υπερπηδήσει και θα πάει εδώ σύμφωνα με τη φορά από τα βέλη. Αυτό συμβαίνει μέχρι τα τέρατα να φτάσουν εδώ πέρα στο κάστρο. Ανάλογα τον αριθμό των παιχτών, το κάστρο έχει κάποιες προστασίες. Ανάλογα τα άτομα, μπορεί το κάστρο να δεχτεί μέσα μέχρι και 3 τέρατα στα 2 άτομα. Στα 3 άτομα είναι μέχρι 2 τέρατα και στα 4 άτομα είναι μέχρι 1 τέρας. Έπειτα από αυτό, αν μπουν παραπάνω από αυτά τα τέρατα που μπορούν να μπουν στις ασπίδες εκεί, τότε το παιχνίδι χάνεται και ο θρύλος ξεκινάει από την αρχή. Οι άλλες περιπτώσεις που τελειώνει ο θρύλος είναι κάθε φορά που σκοτώνουμε τέρας, το βάζουμε σε αυτήν εδώ την περιοχή. Όταν σκοτώνουμε αυτό το τέρας, ο θρύλος ανεβαίνει αυτόματα, πριν τελειώσει η μέρα εκεί. Οπότε θέλει λίγη προσοχή το πώς κουνάμε και πώς σκοτώνουμε τα τέρατα. Θέλει λίγη συζήτηση με τους υπόλοιπους παίχτες για το κομμάτι αυτό. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τη συνέχεια της σειράς. Αφού κουνηθούν όλα τα τέρατα, οποιοδήποτε πηγάδι έχει κλείσει από κάποιο παίχτη γιατί το έχει πάρει, όταν κάποιος παίχτης δεν στέκεται σε αυτό, έχει φύγει δηλαδή από εδώ και είναι εδώ, τότε το πηγάδι αυτό ανανεώνεται. Αν ο παίχτης παραμείνει εδώ, το πηγάδι δεν ανανεώνεται μέχρι τον επόμενο γύρο ή που θα φύγει κάποια στιγμή ο παίχτης. Και τέλος υπάρχει και το σημείο στο οποίο κουνάμε αυτό εδώ όπως είπαμε, τον θρύλο και ανεβαίνει εδώ. Σε κάθε ένα από τα γράμματα υπάρχει πιθανότητα να υπάρχει κάποιο χαρτί από το αντίστοιχο του θρύλου Σάντορ εδώ. Όπως βλέπετε υπάρχει α1, α2, β2, C, D και πάλι λέγοντας. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως στις οποίες και ο ίδιος ο θρύλος δεν είναι σε κάθε γράμμα. Σε πιο μετά θρύλους, ας πούμε στο δεύτερο, τρίτο κτλ. Οι θρύλοι δεν είναι απαραίτητο ότι υπάρχουν μέσα σε κάθε γράμμα. Μπορεί κάποιο γράμμα να είναι κενό, το οποίο δίνει μια παραπάνω ευελιξία στους παίχτες. Όπως είδατε λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη πλευρά του χάρτη. Από πίσω έχει μια υπέροχη εικονογράφηση. Στη δεύτερη και συνέχεια μετά των υπόλοιπων θρύλων, κάποια στιγμή το χάρτης αλλάζει και από πίσω υπάρχει αυτό εδώ το σημείο που είναι υπέροχο από τα δέντρα, το δάσος να πηγαίνει σε ορυχεία.
Όπως είδαμε λοιπόν, το παιχνίδι λειτουργεί με ζάρια, με επιλογές παιχτών, συζητήσεις μεταξύ τους στη διάρκεια του παιχνιδιού. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, παρά την τυχαιότητά του κάνει πολύ ωραίο συνδυασμό με τη στρατηγική που φέρει ένα παιχνίδι φαντασίας. Οι θρύλοι βοηθάνε πάρα πολύ σε αυτό, είναι ξεχωριστοί, ο καθένας τους έχει διαφορετικά πράγματα, έτσι έχει επαναληψιμότητα, δεν σε κάνει να πλήττεις, να βαριέσαι. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ορισμένα πράγματα τα οποία δεν σου αφήνουν τόσο επιλογές όσο σε ένα τόσο open world παιχνίδι. Όπως για παράδειγμα, δεν μπορείς να πας να σκοτώνεις όσα τέρατα θέλεις. Κάποια στιγμή ο θρύλος θα αρχίσει να ανεβαίνει, θα σου έρχονται και άλλα τέρατα, άλλες επιλογές, καινούργια κομμάτια, το οποίο το κάνει λίγο περιοριστικό, θα έλεγε κανείς, από μία άποψη. Παρ' όλα αυτά, σου δίνει πολλές επιλογές, πολλούς παίχτες, πάει μέχρι 4 άτομα προς το παρόν. Υπάρχει βέβαια η επέκταση, η οποία δίνει άλλους 4 παίχτες που μπορούν να χειριστούν και μετατρέπει τον συνολικό αριθμό των παιχτών που μπορούν να παίξουν το συνεργατικό αυτό παιχνίδι στους 6. Συνολικά το παιχνίδι έχει πολύ ωραίους μηχανισμούς, μεταφέρει πολύ ωραία αυτό το κομμάτι της φαντασίας στον πραγματικό κόσμο. Θα με ρωτούσε κανείς λοιπόν, το παιχνίδι αυτό θα το πρότεινα? Ναι, θα το πρότεινα. Έχει μια ολόκληρη οικογένεια παιχνιδιών. Το παιχνίδι αυτό μπορείτε να το προμηθευτείτε και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Έχει μεγάλη οικογένεια, από όσο ξέρω είναι 3 στη σειρά για το Legends of Andor. Υπάρχει ένα καινούριο το οποίο βγήκε πριν περίπου 1 χρόνο, το οποίο λέγεται Eternal Frost. Δεν το έχω δει ακόμη, αλλά ανυπομονώ να κοιτάξω να δω πώς λειτουργεί.